Το μέγεθος της καταστροφής προκαλεί δέος. Για πολλά χιλιόμετρα η εθνική οδός στο ύψος των Τεμπών έχει μετατραπεί σε αδιάβατη λίμνη. Η άσφαλτος χάνεται κάτω από τα νερά και λάσπες. Μόνο ένας ανισόπεδος κόμβος ξεχωρίζει πάνω από την απέραντη πλημμυρισμένη έκταση. Τα νερά του ποινιού τις τελευταίες ώρες πιέζουν με τον όγκο και την ορμή του στον κάμπο και τα χωριά των Τεμπών. Τα αναχώματα που έφτιαχναν οι κάτοικοι των Τεμπών πριν από τρεις ημέρες δεν ήταν ικανά τελικά να συγκρατήσουν την ορμή του χυμάρου. Τα νερά μπήκαν στο χωριό βυθίζοντας τα σπίτια στα λασπόνερα. Το συγκεκριμένο χωριό έχει πνιγεί από τα νερά. Έχει βυθιστεί σε τόνους νερού και η ροή είναι πάρα πολύ δυνατή, ακόμη και σήμερα. Η στάθμη μέχρι και χθες Κυριακή το βράδυ ανέβαινε. Εμείς είμαστε δίπλα στους πολίτες. Πρόβλημα αντιμετωπίζουν τα χωριά Τέμπη, Ραψάνης και λίγα σπίτια στα παράλια του Δήμου Τεμπών και συγκεκριμένα στα Μεσάγκαλα. Οι εικόνες από τον όγκο του νερού μέσα στην κοιλάδα των Τεμπών σοκάρουν. Η κρεμαστή γέφυρα έχει σχεδόν εξαφανιστεί κάτω από το νερό. Η στάθμη έχει φτάσει τα 18 μέτρα. Δείτε την κρεμαστή γέφυρα πώς ήταν πριν και πώς είναι τώρα. Το εκκλησάκι της Αγίας Παρασκευής έχει βουλιάξει στα λασπόνερα. Η στάθμη των νερών έχει υπερχειλήσει την γέφυρα, περνάει πάνω από τη γέφυρα, έχει πέσει και ένα δέντρο επίσης επάνω. Σύμφωνα με τις πρώτες εκτιμήσεις, 7.000 στρέμματα στην κοιλάδα των Τεμπών έχουν γίνει λάσπη. Την ίδια ώρα οι κάτοικοι της Λάρισας εξακολουθούν να ζουν έναν ατέλειωτο εφιάλτη. Οι εικόνες μαρτυρούν το μέγεθος της καταστροφής στα χωριά που βρίσκονται βόρεια της Λάρισας. Ηλικιωμένοι ασθενείς μεταφέρονται με μπουλντόζες σε ασφαλή σημεία για να τους παραλάβουν ασθενοφόρα. Μόλις έφτασε ο φορτωτής με τους ανθρώπους και βλέπετε εδώ ένας κυρίος χρειάζεται βοήθεια, έχει φτάσει το ΕΚΑΒ, επιβιβάζεται πάνω στο φορείο με τη βοήθεια του πυροσβεστικού σώματος προκειμένου να μεταφερθεί σε κάποιο νοσοκομείο. Πάμε. Αυτό είναι. Είναι το μεταφορικό μέσο που μεταφέρουμε από την άλλη πλευρά, δηλαδή από το πρωί, ανθρώπους που έχουν ανάγκη να πάνε σε νοσοκομεία, ανθρώπους που πρέπει να κάνουν αιμοκάθαρση. Πληροφορίες που έχουμε είναι ότι και μια ετοιμόγενη γυναίκα φτάνει εδώ. Ήδη από χθες, από ό,τι γνωρίζουμε, ο Δήμος είχε πληροφορηθεί για μια ετοιμόγενη γυναίκα που θα έπρεπε να φτάσει εδώ στην Λάρισα προκειμένου να βρεθεί στην κλινική για να γεννήσει σε κάποιο νοσοκομείο. Στις εργατικές κατοικίες Γιάννουλης, εκεί όπου διαπιστώνεται και το μεγαλύτερο πρόβλημα, διασώστες και εθελοντές μεταφέρουν τρόφιμα με βάρκες σε κατοίκους που έχουν εγκλωβιστεί στα σπίτια τους. Οι διαδρομές με τις βάρκες προς τις εργατικές κατοικίες, καθώς έχουν μείνει ακόμη κάποιοι άνθρωποι μέσα στα πλημμυρισμένα σπίτια, γίνονται για την παροχή τροφίμων, νερού και για τον απεγκλωβισμό μόνο όσων έχουν εξαιρετική ανάγκη. Πάρα πολύ ορμία. Επικίνδυνο. Τι επικίνδυνο, κορίτσι. Έχουμε να πούμε από την Παρασκευή χωρίς νερό, χωρίς ρεύμα. Χωρίς να σταματήσουν λεπτό, πυροσβέστες και διασώστες μεταφέρουν τους κατοίκους με βάρκες. 100 άτομα εδώ έχουν 5 μέρες να κοιμηθούν και τραβάνε όλο το Λου και τα παιδιά και να είναι καλά που δεν έχουν πάει ούτε στις οικογένειές τους και ούτε σε κανέναν. Μέχρι χθες το βράδυ, γύρω στις 6 ώρα, βγάζαμε κόσμο. Έχει μείνει μέσα κόσμος. Με τη συνδρομή της πυροσβεστικής με πολλές λέμβους τους τροφοδοτούμε σαν Δήμος Λαρισαίων με τρόφιμα, νερά και φάρμακα. Οι κάτοικοι των περιοχών που έχουν πληγεί είναι σε απόγνωση. Πολύ νερό, πάρα πολύ νερό έφερε. Πρώτη φορά τέτοια πλημμύρα τόσο μεγάλη. Πρώτη φορά ναι. Έχει βγει το ποτάμι πολλές φορές, αλλά αυτό το κακό εδώ έγινε όλο ο κάμπος, όλη η Θεσσαλία μία λίμνη. Μακάρι να τελειώσει κάποτε αυτό, δεν γίνεται. Η καταστροφή που έχουν υποστεί είναι μεγάλη. Το υπόγειο, το βλέπετε και μόνοι σας, έχει γεμίσει μέχρι πάνω. Το ύψος του υπογείου είναι 2,80. Κάτω έχω τις τουαλέτες, τα ψυγεία, καταψύκτες, τα μοτέρα, τα ψυγεία, τα πάνω. Όλα αυτά δεν νομίζω να ξαναλειτουργήσουν. Στη μάχη για τον απεγκλωβισμό κατοίκων σε αποκλεισμένα χωριά και ο στρατός. Το μηχανικό κατεβάζει βάρκες για την επικοινωνία με το συνοικισμό Κουλούρι της Θεσσαλίας, ενώ επίσης θα ελέγξει και τη στατικότητα της γέφυρας του ποινιού. Η Ελλάδα είναι κομμένη στη μέση. Τα νερά έχουν καλύψει τον αυτοκινητόδρομο Λάρισα Θεσσαλονίκη στο Πλατίκαπο, όπως φαίνεται σε βίντεο που μας έστειλε τηλεθεατής του Open. Η καινούργια παθέ που έρχεται, που περνάμε τον Πλατίκαπο προς Θεσσαλονίκη, πριν το μακριχώρι, τα διόδια.
Η απόσταση από το ποτάμι είναι περίπου γύρω στα 5 με 6 χιλιόμετρα αριστερά. Δηλαδή, όπως βλέπουμε τώρα την εικόνα, πίσω μας είναι το κουλούρι. Όπως το νερό είναι τεράστιος. Είναι σαν να πέφτουν 3 ποτάμια. Στις εργατικές κατοικίες της Γιάννουλης, με βαρέα οχήματα γίνεται η μεταφορά τροφίμων και ειδών πρώτης ανάγκης. Με την συνδρομή της πυροσβεστικής, με την συνδρομή των δυνάμεων ακόμη και του στρατού που βρίσκεται στο σημείο, για τη μεταφορά, όπως βλέπετε, τροφίμων, νερών. Μέρα νύχτα φορτωτές μεταφέρουν τους πλημμυροπαθείς σε ασφαλή σημεία. Με τους ασθενείς δεν ξέρω τι γίνεται. Έγινε και ένα τροχαίο που δημιουργήθηκε πρόβλημα. Εικόνες από ψηλά δείχνουν το μέγεθος της καταστροφής στις εργατικές κατοικίες της Γιάννουλης. Τα ορμητικά νερά από την υπερχείληση του ποινιού εισβάλλουν και στην πόλη της Λάρισας. Ακόμη και νερά από τα πλημμυρισμένα καταφθάνουν εδώ και δημιουργούν μια ακόμη κήτη του ποταμού. Βλέπετε λοιπόν στο πλάνο μας αυτή τη στιγμή την ορμή, το ρεύμα του ποταμού που κινείται με δύναμη προς τα κάτω. Την ώρα που η στάθμη του νερού του ποινιού μειώνεται, μια νέα κήτη εμφανίζεται πίσω από τη Γιάννουλη. Ένα νέο ποτάμι που κανείς δεν ξέρει αν μπορεί να αντιμετωπιστεί για να μην βυθίσει στη λάσπη και άλλα χωριά της Λάρισας. Το μεγάλο πρόβλημα αυτή τη στιγμή είναι εδώ που βρισκόμαστε. Πρόκειται όχι για την κήτη του ποινιού, αλλά για τα πλημμυρικά νερά που έρχονται πίσω από τις εργατικές κατοικίες της Γιάννουλης και επί της ουσίας έχουν διαμορφώσει μια νέα κήτη, ένα νέο ποτάμι, το οποίο αυτή τη στιγμή έχει γύρω στο 1,80 νερό.